Όχι, να σου πω κάτι, τι έχω πάθει. Είδα πριν κάτι, ένα απόσπασμα που ανέβηκε κάπου στο διαδίκτυο και μου φάνηκαν πολύ τα μαλλιά μου στυλιζαρισμένα και λίγο τα έχω κάνει πιο ανάλαφρα. Και το μυστικό είναι ένα, Μερούλα μου, όταν κάνεις μπάνιο, ξέρεις, το βράδυ και δεν τα στεγνώσεις κιόλας, την άλλη μέρα η μπούκλα γίνεται λίγο εισαγγελέα. Όχι, είναι εισαγγελέα. Μην λες για τους εισαγγελείς τίποτα με άντρα δικηγόρο, είναι μερίδιο. Όχι, δεν θυμάστε. Τους Άγγλους, βρε, που είναι έτσι. Τους Άγγλους εισαγγελείς, που είναι τα λευκά εκείνα που τους εισαγγελείς να πεις ό,τι θέλεις. Όχι, είναι που σταματίου, γιατί εγώ είμαι και τσιγκούνα. Του λέω κάντε μου, λέω να κρατήσουμε όλο το Σαββατοκύριακο, μιλούζομαι. Του λέω όχι τσιγκούνα, βαριέμαι βασικά να ξαναλουστώ. Τεμπέλα, πες το. Μην ξαναλουστείς την άλλη εβδομάδα. Είπα τσιγκούνα, τεμπέλα. Βαριέμαι να λου. Με δυο μωρά. Ο τίτλος δεν είναι μπάνιο δεν αυτός. να κάνεις. Ο τίτλος είναι «Στα Ματίνα Τσιντσιλί βαριέμαι να λούζομαι». Ρε παιδιά, Ποια πασίγνωστη παρουσιάστρια παραδέχτηκε στον αέρα ότι είναι τσιγκούνα και ότι λούζεται μια φορά την εβδομάδα. Και άπλει το μαλλί. Πραγματικά. όχι άπλητο ρε παιδιά μου, το χτενίζει Παρασκευή και λούζομαι Το Κυριακή χτενίζει, δεν είναι βράδυ. πλήσιμο. Εσύ δηλαδή κάθε πότε κάνεις μπάνιο Κάθε αναγκαστικά? μέρα, τι να κάνω. Καλά, μπάνιο, ντους και εγώ κάνω κάθε μέρα το Καλά, εμείς μαλλί το μου. κάνουμε το μαλλί κάθε μέρα. Μα συγκρίνει το δικό μου το μαλλί τώρα με τι με νοιάζει να το. σε σχέση με τις δικές Εμείς μου. το μαλλί το κάνουμε κάθε μέρα. Όχι, εμείς μέρα παραμέρα. Εσύ Εμείς μέρα μέρα παραμέρα. παραμέρα. Και ειδικά ένα Σαββατοκύριακο. Καλή Δευτέρα. Καλή Κυριακή. Τι λεπτομέρειες γαργαλιστικές. Ντροπή σας. Λοιπόν, άλλη φορά να μην μου κάνεις ερώτηση για τα μαλλιά μου, γιατί είδες που καταλήξαμε και δεν μπορεί να γίνει. Έτσι θα τα μάθεις έτσι θα τις μάθεις και τις κόρες σου. Ο πιο μεθυμένος κερδίζει το. Έτσι θα τις μάθεις και τις κόρες σου. Οικονομία, παιδί μου, είναι γυναίκα δικηγόρου, ξέρει. Κοίτα, οι κόρες μου επειδή έχουν κοντά μαλάκια τις λούζω καθημερινά. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα διεκδικήσετε το μεγάλο μας δώρο. Ηλιακός θερμοσύφωνας, προσφορά από την Αντωνακάκη Solar Energy, 160 λίτρα χωρητικότητας, αλλά και... Έλαντε, με αυτό το θερμοσύφωνα να κάνω και εγώ κάθε μέρα πάνω. Θα έχω το νεράκι. Λοιπόν, 160 λίτρα έχει χωρητικότητα ο θερμοσύφωνας, είναι σούπερ δώρο και 5 χρόνια εγγύηση. Και για να είστε και ακόμα πιο ευχαριστημένοι, αν είστε πιο γρήγοροι, καλείτε στο 14950 και κερδίζετε και μια δωροεπιταγή σούπερ μάρκετ 200 ευρώ. Έλα ρε παιδιά, ήταν... Πάνε, βγες Εντάξει, λίγο. συγχωρούμε εμείς. Βγες δύο λεπτά να πάρεις ένα τηλεφωνάκι. Όχι, αλλά ήταν λάθος επιλογή η λέξη. Εννοούσα είμαι λίγο τεμπελίτσα και δεν μπορώ να... Ξέρεις τι είναι να στεγνώσω όλο αυτό το μαλλί. Και μόνο να το Όλες οι γυναίκες καταλαβαίνουν. Και να το λούσει και να το στεγνώσω και να μην το έχεις και καλοχτενισμένο. Ισχύει. Ενώ τώρα στο έχεις Παρασκευή το κρατάς 2 μερούλες. Έχεις δίκιο. Την κάνει τη δουλίτσα του. Έχει δίκιο, παιδιά. Λοιπόν, Τι να πούμε τώρα, δεν έχει άδικο. πες τα Ελένη που είσαι και εσύ μακρινή. Άσε το που δεν το κάνεις, αλλά Άσε το δικό μου, αλλά έχω. Βγάλαμε και δεύτερο τίτλο. Ποια παρουσιάστρια λέει ότι είναι τυπώτη. Λοιπόν, ας δώσουμε ένα βίντεο να διασωθούμε. Και δεν είναι καινούριου. Σωστό. 3 τίτλους. Ποια παρουσιάστρια του Άλβα καρφώνει την καινούριου.